Πώς να κάνετε πρόσκληση για γενέθλια? Πρώτα μπείτε στο CapCut και επιλέξτε μία φωτογραφία. Πατήστε κείμενο και μετά αυτοκόλλητα και θα σας βγάλει πολλά διάφορα αυτοκόλλητα. Μετά πήγαινε εκεί που δείχνω έπειτα γράψε κάτι. Πηγαίνετε πάλι στα αυτοκόλλητα και στολίστε την εικόνα με διάφορα αυτοκόλλητα και έπειτα γράψετε γενέθλια και θα σας βάλει πολλά πράγματα. Τώρα θα γράψω κάτι και θα δείτε. Ωραία, έγραψα κάτι που έχει σχέση με προσκλήσεις και θα δείτε πώς το στολίζω. Πηγαίνουμε όμως στο κείμενο και γράφουμε. Μετά πηγαίνουμε στο εφέ που είναι μέσα στο κείμενο και διαλέγουμε τι εφέ θέλουμε, δείτε. Άμα σας άρεσε το βίντεο κάντε like εγγραφή και άμα θέλετε να κάνω και άλλα βίντεο πείτε μου στα σχόλια.